Ας μπούμε στην ουσία του θέματος. Ήδη οι προλαγείς σας προσέδωσαν την ευκαιρία να κατανοήσουν αυτό που συνέβη στην ιστορία όσον αφορά τη σχέση πολιτικής, θρησκείας και παιδείας. Οι αφορισμοί, οι πόλεμοι από όλες τις πλευρές δεν έχουν τελειωμού. Η χειρότερη πόλεμη στην Ευρώπη ήταν τον 16ο και τον 17ο αιώνα η θρησκευτική πόλεμη μεταξύ Καθολικών και Προτεσταντών. Η θρησκευτική πόλεμη στην ιστορία της ανθρωπότητας λαϊλάτισε την ανθρωπότητα, τους ανθρώπους. Οι συγκρούσεις πολιτικής και θρησκείας σε όλες τις κοινωνίες που διεκδίκησαν να διαμορφώσουν την ελευθερία της σκέψης είναι τρομακτικές και συνεχίζονται. Αρκεί να δούμε τι γίνεται στη γειτονιά μας. Αρκεί να δούμε τι γίνεται στις κοινωνίες που μας περιβάλλουν για να κατανοήσουμε την τρομακτική σύγκρουση ανάμεσα στην πολιτική και τη θρησκεία και κυρίως στην παιδεία και τη θρησκεία. Ας σταθούμε λοιπόν στα δύο κεντρικά ερωτήματα τα οποία αγγίζουν όλες τις αναφορές. Θρησκευτικό συνέστημα και θρησκευτική συνείδηση. Ας τα μελετήσουμε διαχρονικά, βλέποντας τι αποτελεί αυτό, πώς διαπιστώθηκαν στο σύγχρονο κόσμο και κυρίως στο δυτικό κόσμο. Ας περάσουμε στην πίστη πριν απ' όλα, γιατί το μεγαλύτερο ερώτημα που τίθεται αυτονόητα είναι πιστεύεις ή δεν πιστεύεις στον Θεό. Ως εάν αυτό είναι το κεντρικότερο, προσωπικά λίγους ανθρώπους μου επιβεβαίωσαν στα χρόνια που ζω και είναι πάρα πολλά, ότι πραγματικά η πίστη τους ήταν ακράδαντη και μετακίνητη. Και θα την ονόμαζα μια ιστορική βεβαιότητα. Δεν θα σταθώ στον τρόπο που τον ορίζει την πίστη ο Απόστολος Παύλος στην προς Εβραίους επιστολή. Αυτή τη στιγμή ίσως χρειάζεται στη συνέχεια. Το ερώτημά μου είναι το εξής. Είναι σημαντική η θρησκευτική παιδεία για όλους τους ανθρώπους, για όλους τους πολίτες? Η απάντηση μου ήταν ναι, σε όλες τις κοινωνίες της ανθρωπότητας. Είναι σημαντική για τους πιστούς, για τους άθερους, για τους αγνωστικιστές, για τους αδιάφορους. Επισημαίνω ότι αυτό που γνωρίζουμε σήμερα είναι ότι πάνω από ένα δισεκατομμύριο, 300-400 εκατομμύρια άνθρωποι δηλώνουν σε όλες τις κοινωνίες της ανθρωπότητας αδιάφοροι, όχι άθεροι, όχι αγνωστικιστές, αδιάφοροι για το τι είναι Θεός και για το τι είναι θρησκεία. Και εγώ θα θέτω το ερώτημα. Οι πιστοί, οι άθεοι, οι αγνωστικιστές και οι αδιάφοροι έχουν θρησκευτική παιδεία όλοι τους? Βεβαίως. Δεν γνωρίζω κανέναν άνθρωπο που να μην έχει θρησκευτική παιδεία. Ακόμη αυτοί που είναι 1 δισεκατομμύριο, 300 εκατομμύρια κοινωνών, για μένα Θεός δεν σημαίνει τίποτα. Θρησκεία δεν σημαίνει τίποτα. Δεν καταλαβαίνω γιατί σημαίνει για τους άλλους ανθρώπους ή δεν με απασχολεί. Υπάρχει θρησκευτική παιδεία, βεβαίως. Έχουν ενσωματώσει τη θρησκευτική παιδεία της κοινωνίας τους. Περνάνε έξω από εκκλησίες, ακούνε τους γείτονες να μιλούν, ανοίγουν την τηλεόραση και βρίσκουν θρησκευτικά γεγονότα, ανοίγουν την παιδεία και βρίσκουν με ποιο τρόπο πρέπει να εκπαιδευτεί η νεολαία. Όσοι έρχονται στην Ακρόπολη, έναν ναό της Θεάς Αθηνάς δεν επισκέπτονται. Όσοι πηγαίνουν στα μεγάλα τεμένη τα Ισλαμικά, να τα δουν που είναι έργα τέχνης, μία θρησκεία δεν εσωτερικεύουν. Τα εκατομμύρια των εκατομμυρίων ανθρώπων που δηλώνουν αδιάφοροι έχουν, επιτρέψτε μου να σας πω, είμαι βέβαιος πως έχουν την ίδια παιδεία των 80% των ανθρώπων που δηλώνουν πιστοί. Τα 80% των ανθρώπων που δηλώνουν πιστοί έχουν εσωτερικεύσει, έστω και αν έχουν δεχθεί μια κατήχηση όλων των ειδών της κατηχήσης, στις κοινωνίες που ανήκουν, στην ίδια, από την οικογένειά τους. Οι γνώσεις, αν τους ρωτήσουμε για τον Θεό, τι είναι Θεός. Οι γνώσεις που έχουν για τη θρησκεία τους, πέρα από τη γνώση των λατρευτικών διαδικασιών, θα διαπιστώσουμε τι. Ότι είναι οι ίδιες με αυτές που δηλώνουν αδιάφοροι. Και μερικές φορές οι αδιάφοροι έχουν καλύτερες γνώσεις για τη λατρεία στην κοινωνία τους. Γιατί δεν έχουν εσωτερικεύσει, γιατί έχουν αναρωτηθεί. Παρόλο που λένε, ξέρετε, για τη δική μου ζωή δεν έχει σημασία, αλλά αναρωτιούνται μόνιμα γιατί αυτοί οι άνθρωποι πιστεύουν και αυτή η πίστη έχει επίδραση. Οι άθεοι γιατί είναι άθεοι, και όταν ακόμη υπάρχουν βιβλία επιστημόνων, γνωστών επιστημόνων και μεγάλων επιστημόνων με βραβεία Νόμπελ που γράφουν ας τελειώνουμε με το Θεό επιτέλους. Μα γιατί καταλήγουν σε αυτήν τη θέση? Από τη στιγμή που τίθεται αυτό το ερώτημα, η θρησκευτική παιδεία είναι εδώ. Πέρα από το γεγονός ότι εμείς οι κοινωνιολόγοι γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά
ότι η ριζική εξουσία μιας κοινωνίας είναι να μεταδώσει σιωπηλά και άτυπα όλες τις μορφές παιδείας και πολιτισμού ασυνείδητα που υπάρχουν μέσα στον πολιτισμό της. Και όταν ακόμη οι άνθρωποι δεν συνειδητοποιούν τον πολιτισμό που έχουν εσωτερικεύσει. Επομένως, όλοι αυτοί που εμφανίζονται πιστοί, άθεοι, αδιάφοροι και αγνωστικιστές, έχουν μια βασική παιδεία. Γιατί η παιδεία είναι σημαντική για όλους, όπως είπα, η θρησκευτική παιδεία. Μα από τη στιγμή που έχουμε τα μεγάλα δωδεκάθεα και τις ομάδες των θεών, τις μεγάλες κοσμοθεωρίες από την αρχαία Περσία, την αρχαία Ινδία, την Ινδία, την Κίνα, την Ιαπωνία, οπουδήποτε, έχουμε τι. Όλες οι πολιτικές κοσμοθεωρίες εμφανίστηκαν με έναν τρόπο. Με τον τρόπο της θρησκείας. Οι θρησκευτικές κοσμοθεωρίες είναι πριν απ' όλα πολιτικές κοσμοθεωρίες. Ορίζουν τι είναι εξουσία, ορίζουν τι είναι ιδιοκτησία, ορίζουν την εργασία, ποιος είναι ηγέτης και γιατί ο ηγέτης είναι καλός και θεοσεβούμενος στο όνομα του Θεού, βασιλεία στο όνομα του Θεού, αυτοκράτορα στο όνομα του Θεού, αυτοκράτορα που οι ίδιοι είναι θεοί, η θεοποίηση της ηγεσίας, η οποία είναι κλασικό παράδειγμα στην ιστορία της ανθρωπότητας. Όλες οι θρησκείες όπως εμφανίστηκαν αποτέλεσαν πολιτικές κοσμοθεωρίες, διότι όρισαν τον τρόπο που διοργανώνεται πολιτικά μια κοινωνία, τον τρόπο που δικαιούται να ασκεί εξουσία οι άνθρωποι και οι βασιλείες, τον τρόπο που δικαιούται να ασκούν την οικονομική και την ιδιοκτησία αυτή που είναι πλούσια, τον τρόπο που πρέπει να εργάζονται όλοι και το πώς οργανώνεται η οικογένεια. Όλες οι θρησκείες είναι πριν από όλα πολιτικές. Από τη φύση τους. Όχι είναι και πολιτικές, είναι πολιτικές. Τι συνέβη σε κάποιους πολιτισμούς όπως οι δικοί μας πολιτισμοί κατοίκοντας από την αρχαία Ελλάδα, έχουμε διαχωρισμό με βάση τη σκέψη, την επιστήμη και τη γνώση. Και τη δημιουργία πολιτικής κοσμοθεωρίας. Όπου ο άνθρωπος έρχεται και λέει: εγώ πλέον ορίζω πέρα από το ότι έχει οριστεί από τις θρησκείες, το τι είναι κοινωνία, τι είναι ηγεσία, τι είναι εξουσία, τι είναι ιδιοκτησία, τι είναι εργασία. Διαφορετικό αυτό που ορίζει η θρησκεία και ορίζουν οι θρησκείες. Την ίδια στιγμή έχουμε θρησκείες που εξελίσσονται ορατά σε πολιτικές θρησκείες. Να σας υπενθυμίσω τις θεοκρατικές κοινωνίες που έχουμε σήμερα ακόμη. Έτσι δεν είναι, έχουμε θεοκρατικές κοινωνίες σήμερα και μεγάλες κοινωνίες, πολυπιθέτες κοινωνίες, οι οποίες ορίζονται ως θεοκρατικές κοινωνίες. Ο νόμος του Θεού, όχι ο νόμος, οι διατάξεις και η θέληση του Θεού. Ο νόμος επινοείται στην αρχαία Ελλάδα. Οι διατάξεις και εντολές του Θεού προηγούνται τον οποιοδήποτε νόμο των ανθρώπων. Θεοκρατικές κοινωνίες, πάρα πολλές. Και θα υπάρξουν κι άλλες. Ξέρετε, μια κάποια στιγμή ο δυτικός πολιτισμός θεώρησε εύκολα ότι όπου να είναι. Ο άνθρωπος χειραφετείται σε όλη την ιστορία της ανθρωπότητας. Οι φάλαινες μιλούν, τραγουδούν, χορεύουν, έχουν το δικό τους πολιτισμό εδώ και 80 εκατομμύρια χρόνια. Τα δελφίνια τραγουδούν, έχουν κώδικες επικοινωνίες, χορεύουν ομαδικά και ατομικά. Εδώ και 65 εκατομμύρια χρόνια. Οι άνθρωποι είμαστε άνθρωποι, από τη στιγμή που σταθήκαμε όρθιοι από τον Αυστραλοπίθηκο, εδώ και 7,5 εκατομμύρια χρόνια. Σε σχέση με τη φάλανα, είμαστε αρκετά πρωτόγονοι. Οι φάλανες χορεύουν κοινωνικά και συλλογικά. Επικοινωνούν, έχουν ιδιαίτερα σήματα. Έχουν ένα πολιτισμό, έχουν μια γλώσσα. Επιτρέψτε μου το λόγο πολιτισμού. Τι θέλω να πω με αυτό. Ότι δεν είναι καθόλου εύκολο η μετακίνηση στον πολιτισμό και η χειραφέτηση του ανθρώπου θα την επιθυμούσα ως εκθάβματος. Εξού και όλες οι μεγάλες κοσμοθεωρίες που ονομάστηκαν ουτοπίες. Ο πρώτος είναι ο φίλος μου που έγραψε τη Θεομονία, ο Εσίωδος. Μετά ο φίλος μου, πιο αγαπητός φίλος παρόλο που είναι εχθρός της δημοκρατίας, ο Πλάτωνας. Και μετά όλοι οι υπόλοιποι που μιμήθηκαν τον Πλάτωνα και κάναν όλες τις ουτοπίες. Ονειρευόμενοι ότι μέσα σε μια μέρα, σε μια γενιά μπορούμε να δημιουργήσουμε την τέλεια κοινωνία, δηλαδή έναν παράδεισο. Επί της γης. Αυτό είναι μια πολιτική παιδεία, η οποία υπάρχει μέσα στις θρησκείες. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Και σήμερα οι κοινωνίες μας είναι πολιτικοθρησκευτικές και όταν ακόμη έχουμε πλήρη διαχωρισμό πολιτικής και θρησκείας, όπως έχει επιτευχθεί σε κάποιες κοινωνίες του δυτικού κόσμου. Να θυμίσω τα απίθανα έργα που υπάρχουν και εδώ στη βιβλιοθήκη, Προσωπολατρία του ηγέτη. Να σας θυμίσω πόσοι ηγέτες στην Ευρώπη εμφανίστηκαν ως θεοί και λειτουργήσαν ως θεοί. Πόσοι ηγέτες σήμερα εμφανίζονται ως θεοί και λειτουργούν ως θεοί. Το ονομάσαν Προσωπολατρία πολιτικές επιστήμες, ξεχνώντας ότι εκτός από τον Θεό που επινοήθηκε μέσα στον χριστιανισμό τον 4ο αιώνα, όλοι οι άλλοι θεοί ήταν κόσμιοι θεοί.
αυτοκράτορες, θεοποιημένοι, ηγέτες θεοποιημένοι. Και έχουμε ήπιες μορφές θεοποίησης των ηγετών. Αυτό που ονομάζουμε λαϊκοί ηγέτες τι είναι? Ήπιες μορφές θεοποίησης ηγετών. Γιατί υπάρχουν και ήπιοι θείοι στον κόσμο. Δεν είναι όλοι με το μαχαίρι στο χέρι οι θείοι που λένε σε βάρος τον παράδεισο, σε βάρος την κόλαση, σε κατατάσσω εκεί, αποφάσισα για σένα, ήρθε ο Θεός και, και με έκανε πλούσιο. Ήρθε ο Θεός και με έκανε φτωχό. Έχουμε ήπιες μορφές θεοτήτων σήμερα στην κοινωνία της ανθρωπότητας. Και είναι παρούσες. Είναι παρούσες. Οι ηγέτες αγαπούν πολύ να θεοποιούνται. Δεν ξεχάσω ποτέ, δεν θα με ακρηγορήσω, ελπίζω πως όχι, εδώ στο Πάντιο Πανεπιστημίου ήρθε ο Ανδρέας Παπανδρέου να κάνει μια ομιλία. Είχα δει τρεις ανθρώπους να γονατίζουν και να ασπάζονται το αυτοκίνητο του Ανδρέα Παπανδρέου, εγώ ο ίδιος. Βγαίνει συνάδελφός μου, ήμουν τραπεζικός υπαίνος όταν ήμουν φοιτητής, όταν θυμάστε τον Κούδο, ο μεγάλος παίκτης του ΠΑΟ, ήρθε και πάρκαρε πάνω στο πεζοδρόμιο με το αυτοκίνητο τα τεράστια λάστιχα, βγήκε έξω το καμάδο και του χάιδευε. Ο Θεός σπούδας. Ο Θεός πελέει. Ξέρετε, εάν έχουμε ένα πρότυπο από όλη του Θεού, ξεχνούμε τις θεοποιήσεις. Ο Φρόιντ λέει, ο Θεός είναι πατέρας. Όχι, όχι. Όχι, όχι, έχει κάνει λάθος. Ο πατέρας και η μητέρα είναι τα πρότυπα του Θεού. Οι γονείς μας είναι οι θεοί για μας. Γι' αυτό και ο αγώνας να χειροφετηθούμε από τους γονείς μας είναι ματηρός. Και πάρα πολλές φορές δεν έχουμε κατορθώσει να χειροφετηθούμε. Γι' αυτό και η εξουσία του πατέρα και της μητέρας είναι θεϊκή επάνω μας, χωρίς αμφισβήτηση. Η θεϊκή εξουσία είναι η εξουσία που δεν αμφισβητείται. Δεν αμφισβητείται σημαίνει δεν ρωτάτε γιατί. Γιατί. Αμφισβήτηση δεν σημαίνει δεν αποδέχουμε, αρνούμε, απορρίπτω. Σημαίνει ρωτάω. Αμφισβητώ, βαίνω στο ερώτημα με, με πολλούς τρόπους. Τα παιδιά δεν ρωτάνε γιατί το ζητάει ο πατέρας, είναι νόμος. Έλεγε η μάνα μου, παιδάκι μου, ο πατέρας μου, είπε, τελείωσε. Τι ρε μάνα, τελείωσε, τι σχέση έχει ο πατέρας μου με το Θεό. Αλλά ο πατέρας μου περίμενε να το δικαιώσει ο Θεός για την αδικία που του έκανε ο πατέρας του. Γιατί έλεγε υπάρχει ένας μεγαλύτερος πατέρας. Όχι, έχει κάνει λάθος ο Φρόιντ. Ο πατέρας και η μητέρα και τα πρώτα μας σύμβολα, ιδανικά σύμβολα, εξειδανικευμένα σύμβολα, πλήρως εξειδανικευμένα σύμβολα, είναι θεοί. Και οι θεοί της ανθρωπότητας ήταν αυτοί, οι καθημερινοί θεοί. Τα ιδάλματα, οι ήρωες, είναι θεοποιημένοι οι άνθρωποι. Επομένως, ζούμε σε έναν κόσμο με θεούς, με πάρα πολλούς θεούς. Πρέπει να ξέρουμε τι είναι Θεός πραγματικά. Όχι αυτός ο οποίος υπονοείται μέσα από τον ναό, μέσα από την εκκλησία. Γι' αυτό όλοι οι άνθρωποι έχουμε μια θρησκευτική παιδεία, γι' αυτό και οι πολιτικές θεωρίες πολύ εύκολα γίνονται δόγματα και πιο σκληρά από τα θρησκευτικά δόγματα. Δεν επιδέχονται δεύτερες προφήτες. Ενώ τα θρησκευτικά δόγματα πολύ συχνά έρχεται ένας άλλος και λέει εγώ είναι αλλιώς. Και μετά γίνεται ένας πόλεμος πανευρωπαϊκός για δύο αιώνες, γιατί ήρθε ο Λούθερος και όλοι οι Προτεστάντες. Και ας έρθουμε στο θρησκευτικό συνέστημα πλέον, αυτό το οποίο παρουσίασε. 1760, σου λέει η Εμάχια, Προτεστάντες Γερμανός. Θρησκευτικό συνέστημα είναι στη φύση του ανθρώπου. Το θρησκευτικό συνέστημα είναι μια εμπειρία που προηγείται στον άνθρωπο. Ρούντολφ Όττο, Γερμανός, έναν αιώνα μετά, επαναλαμβάνεται η ίδια. Μπέντζαμιν Κονσταν, και αυτός Προτεστάντης. Στον 18ο αιώνα, φιλόσοφος ιστορικός, διωγμένος με την οικογένειά του, λόγω Προτεστάντης, το 1760, διωγμένη η οικογένειά του, πάει στην Ελβετία για να γλιτώσει στη Γαλλία. Λέει, η θρησκεία είναι ο νόμος στη φύση του ανθρώπου. Τα κείμενά του που έχει κάνει ιστορικά είναι εξαιρετικά. Ο φιλοσοφικός του στοχασμός για τις μορφές εξουσίας με επίκεντρο τον άνθρωπο ταυτόχρονα, όταν δει κανείς τον Μπέντζαμιν Κονσταν, είναι μοναδικά, ξέρετε. Όταν λέμε μοναδικά, πραγματικά μοναδικά. Και την ίδια στιγμή ο άνθρωπος αυτός ισχυρίζεται τι, ότι στη φύση του ανθρώπου υπάρχει ο νόμος και είναι η διάθεση της πίστης στο Θεό. Τα κείμενά του είναι πολλαπλά. Εγώ λέω κάποιες προτάσεις αυτή τη στιγμή. Επομένως έρχεται πρώτα οι Προτεστάντες για να ισχυριστούν τι, γιατί οι Δυτικοευρωπαίοι γνώρισαν άλλους λαούς οι οποίοι λάτρευαν τους θεούς τους με μεγαλύτερη αυθεντικότητα από ότι οι Ευρωπαίοι λάτρευαν τον Ιησού Χριστό. Και ξαφνικά για να απαντήσουν. Τρόμαξαν μπροστά σε αυτό το γεγονός.
Πώς άλλοι λαοί απίθανοι λατρεύουν απίθανους θεούς και λατρεύουν τους θεούς τους με μεγαλύτερη αυθεντικότητα από ότι εμείς λατρεύουμε τον μοναδικό υπέρτατο πάσοφο παντοδύναμο καταπληκτικό θεό της ιστορίας, του κόσμου και της φύσης. Και έρχονται να απαντήσουν σε αυτό το ερώτημα. Με αυτόν τον τρόπο, ανάγοντας τον άνθρωπο ότι η πίστη στο Θεό είναι μια πίστη που υπάρχει στην φύση του ανθρώπου. Ως εγγενής διάθεση, θα λέγαμε ένστικτο. Εγώ θα ήθελα πάρα πολύ να ρωτήσω εάν υπάρχει αυτό το ένστικτο της πίστης στο Θεό, γιατί δεν υπάρχει το ένστικτο της δικαιοσύνης και δεν είμαστε όλοι δίκαιοι στη ζωή μας. Και έχω και μια άλλη απορία, γιατί όλοι να μην έχουμε την επιθυμία της ελευθερίας. Πραγματικά μέσα και διαπιστώνω στην ηλικία που είμαι, 250 χρονών είμαι, μην βλέπετε, φαίνομαι λίγο νεότερος, να βλέπω ανθρώπους που να επιθυμούν την υποδούλωση, να μην θέλουν να αποφασίσουν. Οι άνθρωποι να μην θέλουν να αποφασίσουν ούτε για τη ζωή τους. Όχι για τα παιδιά τους, για τον εαυτό τους. Άρα, δεν υπάρχει αίσθητο της ελευθερίας που ισχυριζόμαστε εμείς οι δυτικοί. Υπάρχει όμως και η εμπειρία. Η εμπειρία η βιωμένη. Η εμπειρία που δεν είναι μεταφυσική, που δεν υπάρχει στην κληρονομικότητα του ανθρώπου. Και εκεί έχουμε άλλους στοχαστές, πάλι στον επίπεδο κόσμο, που λένε η σχέση του ανθρώπου με τον Θεό είναι μια εμπειρία την οποία γνωρίζουμε οι άνθρωποι ή την οικοδομούμε εμείς οι άνθρωποι μέσα από τη σχέση μας. Θα έλεγε ο Παπαρίζος που μιλάει με βάση τον πατέρα και τη μητέρα που στην παιδική μας ηλικία είναι οι θεοί μας. Οι γονείς μας δεν έχουν πεθάνει ποτέ. Και δεν πεθάνουν ποτέ. Τους κουβαλάμε μέσα μας. Από πρωί μέχρι το βράδυ παλεύουμε μαζί τους. Η ισορροπία της ψυχής μας εξαρτάται από την ισορροπία που έχουμε μαζί τους. Το μεγαλύτερο μέρος του ψυχικού οργάνου υποδομείται με βάση τα πρότυπα του πατέρα και της μητέρας που είναι εξειδανικευμένα. Μόλι τη σημασία της λέξης. Τι σημαίνει Θεός, ένα ο που είναι εξειδανικευμένο. Και το οποίο λατρεύω. Τι σημαίνει λατρεύω, αγαπώ πολύ. Αγαπώ πολύ τον πατέρα μου και τη μητέρα μου γιατί έχει μια ιδανική υπόσταση πριν εγώ υποψιαστώ ότι ο πατέρας και η μητέρα είναι άνθρωποι με τα ελαττώματα, τις αδυναμίες, τους φόβους τους, τις διηγίες, τους αγώνες, τις μάχες, τις ίδιες. Επομένως, το ψυχικό όργανο στηρίζεται στον άνθρωπο και γεννιέται στον άνθρωπο σε εμπειρία του πατέρα και της μητέρας. Ο πατέρας και η μητέρα είναι μια ζώσα εμπειρία πριν ακόμη αντιληφθούμε τι είναι πατέρας και μητέρα και είναι θεϊκές εμπειρίες. Ο Φρόιντ έχει κάνει λάθος. Παρόλο που οι αναλύσεις του είναι σωστές, γιατί ο Θεός είναι ο πατέρας. Ο πατέρας είναι ο Θεός. Και όλοι οι θεοί είναι πατέρες. Και όλες οι θεές είναι μητέρες. Εδώ οι μητέρες θεές είναι εξίσου ανελαίτες όποτε τις είχαμε στην ιστορία με τους πατέρες θεούς. Μην βλέπετε πως στον χριστιανισμό ο Θεός πατέρας ζήτησε τη θυσία του γιού. Έχουμε θεές μητέρες που έχουν ζητήσει τη θυσία και θυσίες εξίσου σκληρές. Τους οποίους έχουμε ξεχάσει. Η εμπειρία, επομένως, είναι μια εμπειρία που οικοδομείται στην ιστορία της ανθρωπότητας και μέσα στην κοινωνία. Να τι είναι η θρησκευτική εμπειρία. Η εμπειρία της οικογένειας, του πατέρα και της μητέρας, είναι μια θρησκευτική εμπειρία γιατί οι γονείς εμφανίζονται ως θεοί, μόνη τη σημασία της λέξης. Γιατί δημιουργούν τη φύση του παιδιού, δημιουργούν τη φύση της οικογένειας, δημιουργούν τον κύκλο, δημιουργούν τον λόγο, δημιουργούν το συνέστημα. Δημιουργούν την αγάπη, δημιουργούν την έχθρα, δημιουργούν την επιβίωση, δημιουργούν όλες τις μυρωδιές, δημιουργούν όλες τις έχθρες. Και ερχόμαστε τώρα στην άλλη διάσταση, την θρησκευτική συνείδηση. Αγαπητοί μου κυρίες και κύριοι, η θρησκευτική συνείδηση είναι αποτέλεσμα της σκέψης. Κάποιοι ισχυρίστηκαν ότι τα συναισθήματα δεν είναι σκέψη. Τι λέτε? Τα συναισθήματα είναι συγκινήσεις τα οποία έχουμε δώσει όνομα, συγκεκριμένο όνομα για συγκεκριμένες αιτίες. Αγαπώ για αυτό το λόγο, μισώ για αυτό το λόγο. Όταν λέω δεν ξέρω γιατί το μισώ ή δεν μ' αρέσει, λέω ψέματα στον εαυτό μου. Ή εν μέρες. Δεν υπάρχουν συναισθήματα που δεν τα γνωρίζουμε. Δεν τα έχουμε γνωρίσει, δεν τα έχουμε δώσει όνομα. Τα έχουμε δώσει όνομα, τα έχουμε γνωρίσει. Γι' αυτό και είναι και συναισθήματα. Άρα δεν υπάρχουν συναισθήματα χωρίς τη σκέψη. Ο άνθρωπος είναι σκεπτόμενο μόνο. Χωρίς τη σκέψη είναι ανύπαρκτος. Η σκέψη τον καθιστά άνθρωπο. Η διαφορά του ανθρώπου με τα υπόλοιπα ζώα, λέμε, είναι η σκέψη. Όχι, βέβαια.
Τα ζώα έχουν λογικότητα, έχουν κώδικες επικοινωνίας. Ζευγαρώνουν με συγκεκριμένους τρόπους. Έχουν οικογένειες, έχουν ομάδες, τις υποστηρίζουν με συγκεκριμένους τρόπους. Έχουν κάποια από αυτά μια κάποια όχι γνώση, ούτε αίσθηση, μια διαίσθηση του θανάτου. Αλλά η διαίσθηση του θανάτου δεν είναι γνώση του θανάτου. Πόσοι από εμάς έχουμε γνώση του θανάτου, πόσοι από εμάς χαδέψαμε ένα νεκρό. Παλαιότερα εμείς το κάναμε γιατί ήταν οι γονείς μας, τους είχαμε στο σπίτι νεκρούς. Οι νέες γενιές πώς ξέρουν τι είναι νεκρός, τον είδανε ποτέ. Είναι ματωμένη η εικόνα του νεκρού στην τηλεόραση, είναι πολύ ισχυρή, αλλά είναι τελείως διαφορετική με την αφή. Δεν υπάρχει συνέστημα που να μην είναι σκέψη. Έρχεται ο Καρτέσιος και ο Νιούτον, τα δύο μεγάλα θηρία του δυτικού πολιτισμού, και λένε «Cogito ergo sum». Ο Νιούτον στα Περισσίπια έχει αφιερώσει αυτές στιγμές ο Νεύτωνας και ο Καρτέσιος σκέπτομαι άρα υπάρχω. Διαπιστώνεται στο δυτικό πολιτισμό για πρώτη φορά μετά από τους αρχαίους Έλληνες ότι υπάρχω επειδή σκέφτομαι. Διαφορετικά δεν υπάρχω. Είναι η απαρχή της συνείδησης. Συνείδησης τι είναι, το εγώ συγκροτείται με μορφές συνείδησης. Τι σημαίνει μορφές συνείδησης, τρόποι ανασυγκρότησης στο εγώ. Το εγώ είναι το πιο ταλέπορη πλευρά του ψυχικού οργάνου. Έχουμε το ασυνείδητο που είναι τεράστιο, το καταλαβαίνει, τα καταγράφει όλα, τα κωδικοποιεί όλα. Έχουν δίκιο και ο Φρόιντ και όλα κάνουν ότι το ασυνείδητο λειτουργεί ως κώδικας, έχει γλώσσα και γλώσσες πολλές. Και τα κωδικοποιεί πολύ πιο ισχυρά από το εγώ. Το εγώ είναι ένα φτωχό σηματάκι εντός οδό πάνω σε ένα τεράστιο ασυνείδητο. Και το ιδεώδες εγώ, το οποίο γίνεται και το υπερεγώ. Το εγώ προσπαθεί να σταθεί ανάμεσα στις επιθυμίες, είναι τρομακτικές. Απόρεστες, ασταμάτητες, αιώνιες, όπως η επιθυμία της ζωής και όπως η επιθυμία του θανάτου. Και από την άλλη πλευρά μια κοινωνία που ξεκινάει με δύο θεούς, τον πατέρα και τη μητέρα, και λέει όχι εκεί, όχι εκεί, όχι εκεί, όχι εκεί, όχι εκεί, όχι εκεί, απαγορεύσεις. Και αυτά τα πρόσωπα είναι ιδανικά πρόσωπα, ατέλειωτα πρόσωπα. Ατέλειωτα, όταν λέω ατέλειωτα το εννοώ. Γι' αυτό και τελικά ο παντοδύναμος αιώνιος Θεός έγινε ατέλειωτος. Επομένως, το εγώ είναι αυτό που γεννιέται από τα 3, τα 4, τα 2, τα 5, τα 7 χρόνια που μας συμβαίνουν οι συγγραφείς, εμείς όσοι ασχοληθήκαμε με αυτά. Πασχίζουμε να βρούμε πότε έχουμε ένα εγώ, ένα πρώτο εγώ. Στα 5 χρόνια λέμε, στα 7 χρόνια, στα 10 χρόνια, στα 2 χρόνια. Συνδυάζοντας τις μορφές εξουσίας και πολλά. Το εγώ πασχίζει να σταθεί ανάμεσα στις τρομακτικές επιθυμίες και στην τρομακτική κοινωνία από την άλλη. Και τι κάνει, εκλογικεύει. Ποια είναι η αιτία, γιατί αυτό, γιατί εκείνο, γιατί εκείνο, γιατί το άλλο, γιατί ο Θεός, γιατί η μαμά είναι θεά, γιατί δεν μπορώ να της αρνηθώ, με πήρε στο τηλέφωνο και δεν μπορώ να της αρνηθώ να μην πάω. Εκατοστή φορά αυτήν την εβδομάδα με πήρε στο τηλέφωνο και δεν της το κλείνω. Και άκουγα προχθές, εντελώς τυχαία στο πεζοδρόμιο, γιατί εμείς στο πεζοδρόμιο κάνουμε την έρευνά μας, να έλεγε βρε Μανώλα μου καλή, το πρωί μου είναι εκεί, το μεσημέρι είναι εκεί, 2 η ώρα, πώς να αφήσω τη δουλειά μου να ξανάρθω. Ευθανασία να σου κάνω, βρε Μανώλα μου, αυτό μου ζητάς τελικά. Γυρνάει τα διάλογα στο τηλέφωνο, ο άνθρωπος που μιλούσε, το θεωρώ ότι ήταν παραπάνω από 65. Ευθανασία να σου κάνω, βρε Μανώλα μου, τι μπορώ να σου κάνω πλέον, σε παρακαλώ πολύ, τι μπορώ να σου κάνω. Δεν της έκλεισε το τηλέφωνο τον πατέρα. Δεν της είπε, ξέρετε, από τις 8 μέχρι τις 2, σε παρακαλώ, μητέρα μου. Μη με παίρνεις. Η θεά μητέρα είναι εκεί, 65 χρονών άνθρωπος, εκεί τον έκανα. Τον ελιατούσε η μάνα του πριν το βράδυ, 10 τηλεφωνήματα. Είναι θεά, βεβαίως. Και όταν θα πεθάνει, θα ξυπνάει το βράδυ και λέει, δεν με τηλεφώνησε απόψε. Η συνείδηση επομένως είναι τρόποι συνεχής, διαμέσου της λογικής ανασυγκρότησης του εγώ. Αυτή είναι η συνείδηση, είναι γνώση. Υπάρχει θρησκευτικό συνέστημα, γιατί κάποιοι λένε το θρησκευτικό είναι εδώ, συνέστημα, και με βάση το θρησκευτικό συνέστημα. Είναι χριστιανοί, ορθόδοξοι, πρέπει να μετατρέψουν όλους τους ανθρώπους σε χριστιανούς ορθοδόξους. Όχι, αγαπητοί μου κυρίες και κύριοι, εάν η λογική σκέψη ως επιστημονική σκέψη, δεν μπορώ να κάνω την ιστορία της τώρα. Με τη βασική της θέση των Καρτέσιων και των Νεύτωνα και των Χιούμ και τους άλλους που γράψανε αναζητούντας τη θρησκευτική συνείδηση και το εγώ ως υποκείμενο, δεν μπορώ να τα εξηγήσω, δεν έχω χρόνο. Έκανα μια προσπάθεια να δούμε με ποιο τρόπο συγκροτείται το εγώ για να χειραφετηθεί
από αυτό που εμφανίζεται θρησκευτικό συνέστημα και υποδουλώνει τον άνθρωπο στους δύο μεγάλους θεούς, τον πατέρα και τη μητέρα. Με τα αδέλφια, ο μεγάλος αδελφός, η μεγάλη αδελφή. Και αρχίζουν όλα τα διπόδια, τα ξέρουμε όλα αυτά. Επομένως, τι προκύπτει από τη συνάντηση της σκέψης με το συνέστημα? Προκύπτουν ηθικοί κανόνες. Θρησκευτικοί ηθικοί κανόνες. Η Ορθοδοξία, η Ρωσική Ορθοδοξία, ο Καθολικισμός ο Πολωνικός των Πολωνών, ο Καθολικισμός των Νοτιών Αμερικανών, των Μεξικανών, ο Καθολικισμός πλέον των Κινέζων, ο Καθολικισμός των Φιλιππινέζων, η Ορθοδοξία των Σέρβων, η Ορθοδοξία των Αγίων, η Ορθοδοξία των Άλλων και των Άλλων, διαφορετικές θρησκείες, διαφορετικές εκλογικεύσεις του συναισθήματος, της υποδούλωσης του ανθρώπου στον πατέρα και στη μητέρα. Μια ζωή αγωνιζόμαστε να χαιρεθούμε από αυτούς τους θεούς. Σκεφτείτε τους υπόλοιπους. Επομένως, η συνείδηση δεν μπορεί να διαχωριστεί και όταν σκεφτόμαστε την παιδεία δεν μπορούμε να λέμε ποια είναι η θρησκευτική συνείδηση και ποια είναι το θρησκευτικό συναίσθημα. Όχι, τα δύο είναι μαζί. Η εκλογικευμένη σκέψη παράγει νέο θέση την αθεία, νέα θέση τον αγνωστικισμό, νέα θέση την αδιαφορία, νέα θέση την πίστη. Τώρα να σας αναφέρω ότι έχω κάνει έρευνα στη θεολογική σχολή όταν κάναμε με μία φοιτήτρια της θεολογικής σχολής να δούμε πόσοι αποφοιτούνται σε μια χρονιά από τη θεολογική σχολή το 80% τη μέρα που φέραν το πτυχίο τους δεν μπορούσαν να μας πούμε πόσα είναι τα μυστήρια. Το έχω πει. Οι εργασίες είναι διατυπωμένες. Τι θέλω να πω με αυτό, όχι να κατηγορήσω τους θεολόγους που δεν γνωρίζουν. Όχι, γνωρίζουν όλο το λατρευτικό μέρος. Όλη την εκκλησιολογία και την έχουν εσωτερικεύσει μέσω από τη συζήτηση, μέσα από την παρουσία τους, όχι μέσα από τη μελέτη των θεολογικών κειμένων. Ρωτάω ένα φίλο θεολόγο, ο οποίος εξέδιδε και περιοδικό θεολογικό. Του λέω, για ποιες αιτίες ο πατέρας δέχεται στην παραγωγή του άσωτου, του άσωτου Υιού, το γιο. Προχθές μάλιστα. Δεν ήξερα να σου πει. Για ποιες αιτίες ο πατέρας δέχεται στην παραγωγή του Ιησού Χριστού, τον Υιό, τον άστατο Υιό πίσω. Υπάρχουν δύο ή τρεις αιτίες. Δεν τις ξέρει. Το τρομακτικό αυτό θέμα που ένας πατέρας συγχωρεί το γιο, δεν ξέρει. Γιατί, δεν ξέρει εκκλησιολογία. Τι σημαίνει εκκλησιολογία, εξουσία. Τι λέει και πάνω. Επομένως, όταν σκεφτόμαστε παιδεία στα σχολεία μας, πρέπει να σκεφτόμαστε παιδεία για όλους τους ανθρώπους, μια παιδεία στέρεα μέσα την οποία θα μπορεί, αν θέλει να είναι πιστός, να είναι πιστός, αλλά να ξέρει γιατί. Αν θέλει να είναι άθεος, να ξέρει γιατί. Αν θέλει να είναι αδιάφορος, να ξέρει γιατί. Αν θέλει να είναι γνωστικιστής, να ξέρει γιατί. Και πριν απ' όλα, να ξέρει να βρίσκεται με όλους αυτούς, άθεοι, χριστιανοί, ορθόδοξοι, και να μην είναι φανατικός και να μπορεί να συζητήσει. Σήμερα έθεσε όπως αυτήν εδώ, η οποία γεμίζει, να συζητήσουν όλοι οι διαφορετικοί άνθρωποι, πιστοί, άθεοι, αγνωστικιστές, και να κατανοήσουν ο ένας τον άλλον. Είναι η πίστη, η αθεία, φιλία προς τον άνθρωπο? Εάν δεν είναι φιλία προς τον άνθρωπο, γιατί ζούμε στην ίδια κοινωνία, να πάρουμε τα μαχαίρια να φαχτούμε? Εάν η πίστη, η αθεία, ο αγνωστικισμός και η διαφορία δεν είναι φιλία προς τον άνθρωπο, γιατί ζούμε? Και αν δεν θέλουμε ο ένας να συνεχίσει την εκπαίδευση του άλλου καθημερινά, πριν από όλα μέσα από τα σχολεία. Τη βαθύτατη εκπαίδευση, τη βαθύτατη θρησκευτική εκπαίδευση. Και τη βάση του βιβλίου του σεβασμού του ανθρώπου, την οποία έχουν ανάγκη όλοι οι άνθρωποι. Τότε γιατί είμαστε στην ίδια κοινωνία? Μήπως θα πάρουμε τα μαχαίρια μετά από 20 χρόνια και θα σας πούμε όπως φάχτηκαν οι Ευρωπαίοι για δύο αιώνες? Δεν υπάρχουν πιο άκρη πόλεμοι στην Ευρώπη, ούτε καν ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος από τους θρησκευτικούς πολέμους. Ευχαριστώ.